Σταμάτησες ποτέ να σκεφτείς πόσο επηρεάζει η σπονδυλική σου στήλη τη συνολική σου υγεία μετά τα 40? Η χειροπρακτική φροντίδα δεν αφορά μόνο τη μέση ή τον αυχένα. Βοηθά στη βελτίωση της τάσης, στην ανακούφιση από πόνους και στρες, ενώ συμβάλλει και στην καλύτερη λειτουργία του νευρικού συστήματος. Μια απλή τεχνική που μπορείς να δοκιμάσεις στο σπίτι. Στάσου όρθιος, τέντωσε αργά τα χέρια πάνω από το κεφάλι και κάνε ήπιες στροφές δεξιά-αριστερά για 30 δευτερόλεπτα. Αυτή η κίνηση βοηθά στη χαλάρωση της σπονδυλικής στήλης και στη μείωση της έντασης. Αν νιώθεις ότι οι ενοχλήσεις επιμένουν, μία επίσκεψη σε χειροπράκτη μπορεί να σε βοηθήσει να βρεις τη ρίζα του προβλήματος. Γράψε στα σχόλια τη λέξη «Υγεία 40+» και θα σου στείλουμε δωρεάν ένα e-book και audiobook. Θυμήσου, η πρόληψη είναι το κλειδί για καλύτερη ποιότητα ζωής μετά τα 40. Φρόντισε το σώμα σου και επένδυσε στην ευεξία σου. Γράψε στα σχόλια τη λέξη «Υγεία 40+» και κέρδισε το δώρο μας. Το περιεχόμενο είναι μόνο για ενημερωτικούς σκοπούς και δεν αντικαθιστά ιατρική γνωμάτευση. Συμβουλευτείτε τον γιατρό σας για εξατομικευμένη καθοδήγηση.